χειρότερα. Αν το λάβει τον όρο επαγγελματία ότι το κάνω γιατί βιοπορίζομαι από αυτό και ζω από αυτό μόνο. Κατά κύριο λόγο. Είναι αυτό. Πρώτο Είναι αυτό. Ναι. Αλλά αν το κάνει από κομμάτι της, κατά πόσο, όπως είπα και πριν, τη επαγγελματική συνείδηση, Ναι. το πώς το λειτουργεί αυτό το κομμάτι, είναι Α. Ναι, αλλά εσύ όμως λειτουργείς έτσι ότι. Θεωρώ. Η φορολογική σου Ναι. δήλωση τι λέει, παράδειγμα, Ναι, θα λέει ναι. ρε παιδί μου τάδε. Ενώ ότι Ναι, είναι. τα χαρτιά ναι, με έχουν σαν DJ μέσα. Αυτό Ναι, ακριβώς. ναι. Γι' αυτό σου ξαναλέω ότι ναι, είμαι επαγγελματίας DJ με την έννοια ότι βιοπορίζομαι από αυτό, το κάνω επαγγελματικά 5 φορές την εβδομάδα. Δεν το κάνω 1 και 2, δεν το κάνω σίγουρα σαν Δεν το χόμπι. κάνεις, μπράβο, το κάνεις σαν χόμπι, το κάνεις στο ρεπό σου, το κάνεις το Σαββατοκύριακο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρα. Από εκεί Ωραία. και πέρα το κομμάτι το επαγγελματικό που θεωρώ εγώ ότι είναι σαν επαγγελματική λέμε συνείδηση και είμαι επαγγελματίας γιατί κάνω αυτό και αυτό και αυτό, είναι όπως είπα πριν ένα παράδειγμα. Ψωνίζω τη μουσική μου Ναι. να αγοράζω. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Δηλαδή δεν κατεβάζω δωρεάν μουσική. Καταρχήν σέβομαι του καλλιτέχνες, του παραγωγούς, όλους αυτούς που μπαίνουν στην διαδικασία να έχουν αγοράσει όλο αυτόν τον εξοπλισμό για να φτιάξουν ένα κομμάτι, να το ανεβάσουν πάνω και να μου το δώσουν εμένα να το κάνω μετά ό,τι θέλω. Έχει περάσει, όπως είπα πριν που κάναμε την κουβέντα, κάποιος χρόνο Ναι. και χρήμα με έχει δώσει για να το κάνει αυτό. Και θεά ουσία. Και γνώσεις και δεν ξέρω κι εγώ πόσες χιλιάδες ώρες μπορεί να έχει και σπουδές της μουσικής ο άλλος. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει. Οπότε ένα κομμάτι που κάνει και τον άλλο επαγγελματία για μένα είναι και αυτό. Σωστά. Επαγγελματίας είναι ότι πάω στην ώρα μου στη δουλειά. Και τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα το λάβει κάποιος επαγγελματίας ότι την κάνω καλά τη δουλειά μου ή δεν την κάνω καλά. Δεν νομίζω ότι παίζει τόσο ρόλο αυτό. Κοίτα, δεν ξέρω ποιο είναι το κριτήριο, δεν είναι μετρήσιμο ρε παιδί μου απαραίτητο, αλλά φαντάζομαι ότι αν είσαι σε ένα μέρος που πετυχαίνει το σκοπό του, ρε παιδί μου, ας πούμε. Μπορεί να σε κάνει επαγγελματία περισσότερο το κομμάτι ότι είσαι γνώστης, όχι της μουσικής μόνο. Γιατί το κομμάτι του DJ δεν είναι γεια σας, ήρθα με το λάπτοπ μου ή με τα CD μου παρεμπιπτόντως και θα αρχίζω να βάζω από εδώ ένα κομμάτι, από εκεί ένα κομμάτι, από εδώ ένα κομμάτι. Είναι ένα σύνολο πραγμάτων. DJ πιστεύω, έτσι όπως λειτουργεί, πέρα από οποιαδήποτε εμπειρία μπορεί να έχει, είναι ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό που μπορεί να έχει. Να φτιάχνει ατμόσφαιρα σε ένα χώρο. Ναι. Αυτό είναι είτε χάρισμα, είτε το έχεις μάλλον δεν το έχεις. Δεν μπορείς να το χτίσεις ιδιαίτερα. Θα μπορείς να πιάνεις το vibe. Το κάνεις εσύ περισσότερο ή πιάνεσαι από το τι συμβαίνει. Πώς να σου το εξηγήσω τώρα αυτό. Εγώ, ας πούμε, π.χ. θεωρώ ότι το έχω σαν έμφυτο αυτό. Okay. Πιάνω το vibe. Ίσως είμαι και σαν χαρακτήρας έτσι, πιο συναισθηματικός ίσως. Και επειδή λαμβάνω γενικώς μηνύματα Ναι. και δίνω μηνύματα, πιάνω μια ατμόσφαιρα σε ένα χώρο. Και επειδή στο κομμάτι του DJ πλέον, από την εμπειρία τώρα αυτό, το ένα το κομμάτι το ψυχολογικό που λέμε πιάνει την ατμόσφαιρα είναι άλλο. Okay. Το κομμάτι τώρα της εμπειρίας που έχω το υλικό μου που είναι η μουσική μου στην ουσία και μετά το τεχνικό το κομμάτι πολύ σημαντικό, δηλαδή ξέρω να χειρίζομαι τα μηχανήματα και με ένα όχι συγκεκριμένο τρόπο. Πλέον, ας πούμε, η τεχνολογία σε βοηθάει να κάνεις το DJing πάρα πολλά πράγματα. Παλιά είχες αυτό, ένα μίκτη, και βέβαια όχι ότι δεν σε βοηθούσε τότε να κάνεις πράγματα, αλλά σίγουρα έπρεπε να πιάνει το χέρι σου, ρε φίλε, τότε. Ναι, ήταν φυσικό, physical πράγμα. Πατούσες αυτό, γυρνούσε, δεν είχες πιού, δεν τα πατούσες τα κουμπιά έτσι. Έπρεπε να το κρατάς αυτό εδώ για να μην φύγει. Ναι. Και να το ρίξεις και να βάλεις την βελόνα στο πέμπτο κομμάτι και να γυρίσει και να φέρεις το πίτσα εδώ και άμα χάνει ο δατής να το κάνεις. Δηλαδή τέτοιες τεχνικές. Ναι. Πράγματα τώρα που η τεχνολογία στα κάνει λίγο πιο εύκολα. Παρ' όλα αυτά και τότε και τώρα πρέπει να γνωρίσεις το τεχνικό κομμάτι. Όπως και να έχει. Όσα περισσότερα πράγματα γνωρίζεις, σε συνδυασμό με το κομμάτι που σου λέω ότι να φτιάξεις μια ατμόσφαιρα, σε συνδυασμό με ένα υλικό που έχεις που είναι η μουσική σου, που την ξέρεις. Πολύ βασικό και αυτό. Ναι. Την γνωρίζεις. Δηλαδή παίζεις soul, funk, disco, όπως σου λέω έτσι. Πρέπει να ξέρεις λίγο τη μουσική αυτή, την ιδεολογία της, τι μπορεί να κάνει, να σ' αρέσει σένα βασικά και να μπορείς να τη μεταδώσεις και στον κόσμο. Και μετά όλο αυτό το πράγμα να δημιουργήσεις μια ατμόσφαιρα, ένα ωραίο flow, μια ωραία ροή όπως σου είπα με την εικονογράφηση και από εκεί και πέρα να τους πας όπου θέλεις εσύ. Από εδώ, εκεί, εδώ. Για να μην
Αυτό το πώς τώρα ήρθε διαβάζοντας και εγώ κατά καιρούς πράγματα και στην προκειμένη περίπτωση ακούγοντας πράγματα από συνάδελφους DJs, ρε παιδί μου, για το πώς επιλέγουν να πάνε να παίξουν κάπου, Ναι. και από το κομμάτι το που θα πάνε, αλλά και το οικονομικό το κομμάτι. Και λόγω και καλοκαιριού, ίσως είχαμε κάποιες πιο έντονες συζητήσεις με ανθρώπους που ερχόντουσαν στο μαγαζί που έπαιζα και μου λέγανε: μου είπαν να πάω να παίξω στο τάδε beach bar και μου είπαν: θα έρθει στο beach bar που είναι στο πρώτο ή στο δεύτερο πόδι. Δεν έχουμε μηχανήματα. Δηλαδή θα πρέπει να φέρεις την κονσόλα σου εσύ, τα CD σου, τη μουσική σου, τον εξοπλισμό σου. Ηχεία δεν έχουν ευτυχώς ζητήσει. Δηλαδή έχουμε τον ήχο, αλλά δεν έχουμε φίλε τα βασικά. Δηλαδή τις συγκέρες, Ναι. αυτό που θα βγάλει τον ήχο στα ηχεία. Έχουμε τον ήχο, μόνο σαν ήχο. Δεν έχουμε τον εξοπλισμό που θα βγάλει, θα περάσει ας πούμε, η μουσική για να βγει στα ηχεία. Ναι. Θα κάνεις αυτή την απόσταση τέλος πάντων να έρθεις. Δεν έχουμε μηχανήματα να σου προσφέρουμε. Θα έρθεις, ξέρω εγώ, από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 9 το βράδυ παρεμπιπτόντως και θα σου δώσουμε 40€. Ναι. Κάτσε, βάλτα κάτω. Βενζίνη. Και αυτό που ανέφερα εγώ στο post είναι το εξής. Και το κομμάτι το ότι στην προκειμένη είσαι πιο μακριά και θα πρέπει να το βάλεις και αυτό υπόψη σου στα έξοδά σου. Αν δεν έχεις αυτοκίνητο, δεν πας βέβαια. Και 100 να ήταν τα ευρώ. Είτε δεν ξέρω. Κουβαλώντας μηχανήματα. Γιατί το έχω κάνει και αυτό με εκτέλ, να ξέρεις. Γι' αυτό σου λέω. Τα έχω κάνει όλα σχεδόν. Ναι. Οτιδήποτε σενάριο υπάρχει, νομίζω ότι το έχω κάνει. Και το κομμάτι τώρα αυτό του 40€ θα φέρεις τον εξοπλισμό σου ένα. Κάτσε μεγάλη, τι αυτό το εξοπλισμό μου. Μου έχει τύχει εμένα φίλος με το Mac του, δηλαδή να έχει Mac, την κονσόλα του, γιατί τώρα παίζουν και με στικάκια τα λεγόμενα. Το καταλάβανε μερικοί το κόλπο και παίζουν με στικάκια. Βέβαια αυτό εννοείται ότι πρέπει να έχει το μαγαζί τον αντίστοιχο, τον κατάλογο για να παίξει με στικάκια. Δεν το έχουν όλοι. Παρένθεση. Πολλά μαγαζιά έχουν συνηθίσει πλέον επειδή οι DJs φέρνουν το laptop τους να μην έχουν τίποτα. Ναι. Να έχουν ένα μίκτη, να έχουν 2 απαρχαιωμένα ξέρω εγώ CD player, ας πούμε. Αν χρειαστεί. Ναι, αν χρειαστεί ένα CD που μπορεί να το έχουν για να παίζει κάποιο CD όταν δεν έχει κόσμο. Λοιπόν, και στο κομμάτι του εξοπλισμού φέρνεις εσύ τον εξοπλισμό σου και μου έχει τύχει Mac, κονσόλα, ποτό πάνω στο Mac όλο. Σερβιτόρα. Ναι. Έγινε κάτι. Επειδή και πολλά μαγαζιά δεν έχουν και το κατάλληλο χώρο και το booth αυτό που λέμε για να παίξει σωστά ο DJ μουσική, να είναι καλυμμένος, να μην περνάνε ποτά από εκεί, να μην περνάνε ο ένας, να μην περνάει ο άλλος. Άλλο και αυτό το κομμάτι. Έτσι. Όλα αυτά τα μαγαζιά, βέβαια, να ξέρεις και κάτι άλλο. Ότι όλα αυτά τα μαγαζιά θεωρούν ότι πουλάνε και μουσική. Πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Ότι η μουσική, εμείς εδώ είμαστε γαμό. Ναι, εντάξει. Ζημιά ο τύπος ένα χιλιάρικο. Και τώρα τι γίνεται. Για ένα μεροκάματο 60€. Έτσι. Το μαγαζί σου λέει, εγώ, το συγκεκριμένο μαγαζί είχε 2 CD player βέβαια και μίκτη. Σου λέω, εγώ σου έχω εξοπλισμό. Το εσύ έφερες και τέτοιο. Το εσύ έφερες, πρόβλημά σου. Ναι, άμα καθώς να κάνεις τη δουλειά όμως με εκείνο το εξοπλισμό, τι θα κάνεις. Λοιπόν, εκεί είναι και που ο DJ, γιατί εγώ αυτό το post το έκανα για τους DJ περισσότερο. Ναι. Και όχι τόσο για το κομμάτι των ιδιοκτητών μαγαζιών, δεν ξέρω και εγώ τι. Ναι, πάει και σε αυτούς λίγο, ότι εντάξει, δηλαδή ας τα βρούμε κάπου στη μέση, ας ενημερώσεις τουλάχιστον ένα τον άλλο. Ναι. Αλλά πήγαινε περισσότερο στους DJs το κομμάτι αυτό, ότι μη λες ναι πατού. Έχεις ανάγκη, ναι, οκ, ρε φίλε, εντάξει, το καταλαβαίνω. Μην ισοπεδώνεις, δηλαδή όπως σε κάθε επάγγελμα και εμείς λειτουργούμε, λέω εγώ τώρα, σαν σύνολο, έτσι. Ναι. Εικονογράφοι σαν σύνολο. Κλάδος. Ναι, σαν κλάδος. Οι σερβιτόροι σαν κλάδος, και έτσι λειτουργούμε και εμείς, οι DJs σαν σύνολο. Άρα το κομμάτι αυτό εγώ που είπα είναι ότι όταν πας και ζητάς κάποια λεφτά, μάθε για ποιο λόγο τουλάχιστον τα ζητάς αυτά τα λεφτά, για να μπορείς να το πεις σε αυτόν που θα στα δώσει τα λεφτά. Θες 100€. Γιατί να σου δώσει τόσο πολλά 100€. Επειδή τα. Εξήγησέ το εσύ με επιχειρήματα, αν και τα άλλο είναι γκάο και θα το καταλάβει. Δεν πειράζει. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις, ρε φίλε. Γιατί άμα του ζητήσουν 5 ένα ποσό τάδε και δεν το δώσει και ένα στα λιγότερα, θα καταλάβει ότι κάτι γίνεται. Ναι, ακριβώς. Ας πω πιθανότατα να σε πάρει και πιο σοβαρά ο άλλος. Ναι. Δεν με νοιάζει εμένα. Είναι και αυτό που λέγαμε πριν το παράδειγμα της εικονογράφησης. Όταν του πεις στο άλλου ότι ναι, μου ζητάς να έρθεις στο μαγαζί σου για ένα event, ξέρω εγώ. Δεν σου μιλάω τώρα για να πάει να παίξεις μόνο κάπου μουσική, να παίζεις 5 φορές την εβδομάδα, να είσαι δηλαδή ο κύριος DJ, γιατί σε ζητάνε σε ένα event που παίζει τάδε μουσική.
να ετοιμάσεις τη μουσική σου παίρνει χρόνο. Να ψωνίσεις ενδεχομένως κάποια καινούργια κομμάτια ή να ανανεώσεις τη μουσική σου για να παίξεις εκεί, σου παίρνει χρόνο. Να πας ενδεχομένως στον εξοπλισμό σου αν χρειαστεί. Αυτό είναι κάτι που έχεις πληρώσει. Αυτό είναι τώρα μια κουβέντα ότι αν το μαγαζί έχει εξοπλισμό, μην το πας. Ναι. Δεν ανάγκη να φάνεις με το Mac από τη στιγμή που μπορείς να πάρεις, ας πούμε, 2 στικάκια και να παίξεις μουσική που μπορείς. Από την άλλη, μπορεί να πει ότι κάνω δουλειά καλύτερα. Έχω την άνεση. Ναι, Τα πράγματα. απλά είναι με την ευθύνη τη δική σου αυτό. Καταλάβες. Άλλο να σου χαλάσει ένα στικάκι που έχει 30 ευρώ ή 40, Ναι, όχι, προφανώς. και άλλο να σου χαλάσει ένα Mac που έχει 1500 ευρώ. Άρα το παίρνεις υπευθύνη σου αυτό το κομμάτι. Τώρα, οι περισσότεροι DJs, φίλε, όταν τους κάνει κάποιος μια πρόταση έλα να παίξεις, υπάρχουν κατά κάποιο τρόπο, ας πούμε, 5 κατηγορίες που πρέπει να κάνεις μια γρήγορη κουβέντα με τον ιδιοκτήτη που ή τον ενδεχόμενο, ξέρω εγώ, organizer που θα σου οργανώσει το τάδε event και θα σου ζητήσει να παίξεις. Εμείς πάμε κατευθείαν στο 5ο. Πώς θα μου δώσω. Ναι. Όχι, που πληρωνόμαστε. Και αν πληρωθείς, γιατί μου λες εσύ, έλα να παίξεις εκεί, σου λένε εντάξει, θα έρθω. Δεν σε ρωτάω τι είναι αυτό εκεί που θα παίξω, πόσα λεφτά θα πάρω. Αυτό το κάνουν, φίλε, αυτό έχει να κάνει και με τον επαγγελματισμό που λέμε λίγο. Ναι. Ναι, εντάξει, θα έρθω, ρε παιδί μου, μα τα λεφτά. Εντάξει, ρε παιδί μου, εγώ θα έρθω να παίξω. Ξέρετε, μου έχει τύχει άνθρωπος εδώ στην πόλη να μου το πει αυτό. Εντάξει, να του αρέσει η μουσική. Ακούει σπίτι του και να έχει μια συλλογή μεγάλη ή μικρή, δεν ξέρω εγώ τι, να του αρέσει να είδος μουσική. Και είναι ένα μαγαζί που ανοίγει και αυτός που το άνοιξε το μαγαζί είναι φίλος του. Και του λέει: θα έρθεις τάδε να παίξεις εκεί. Άλλος, οκ, έχω και ένα Mac, κατεβάζει ενδεχομένως ένα software αντίστοιχο, το μαθαίνει, δεν είναι κάτι κιόλας. Ή ξέρω εγώ, αν είχε CD, γράφει 50 CD. Και πάει, έτσι όπως λέω, και πάει και παίζει. Και ξαφνικά αυτοί οι άνθρωποι παίζουν και σε άλλα μαγαζιά και παίρνουν λεφτά. Αν μου πεις, περίμενε. Γιατί κάποιος που θέλει να ασχοληθεί με το DJing, ρε παιδί μου, κλείνει δηλαδή από κάποιο αριθμό και πάνω και δεν μπορεί να ασχοληθεί κάποιος άλλος. Όχι, φίλε, δεν είναι έτσι. Δεν είπα ότι κλείνει. Ίσα-ίσα, εγώ θέλω να βλέπω και νέους ανθρώπους να μπαίνουν στη δουλειά αυτή. Σωστά. Να μπαίνουν σωστά. Να μην αναιρούν ή να μην έχουν υπόψη τους το τι έχει συμβεί πριν ή το τι συμβαίνει τώρα. Πολλοί παλιοί DJs, ρε παιδί μου, κράζουν σε εισαγωγικά τους νέους DJs που ενδεχομένως με την τεχνολογία πιο εξοικειωμένοι και επειδή δεν έχουν γνωρίσει το κομμάτι αυτό, παίζουν με τα λάπτοπ, όλα είναι πιο εύκολα και η δυνατότητα αυτή γίνεται. Το λάπτοπ είναι όπως τότε είχε βγει με τους εικονογράφους που είχε εμφανιστεί ο υπολογιστής με τα Photoshop και τα Corel. Διευκόλυνε τη δουλειά κάποιου ανθρώπου που ήδη ήξερε κάτι. Δεν μπορεί να σε κάνει making φοβερό DJ. Ο πατέρας μου, πέρα από τον κινηματογράφο που δουλεύει, ήταν γραφίστας. Ήταν ο γραφίστας με το ραπιτογράφο που τις γραμματοσυρές τις σχεδίαζε στο χέρι. Αν η ταινία ήταν thriller, ξέρω εγώ, έκανε τη γραμματοσυρά αντίστοιχα να τρέχει ένα, δεν ξέρω εγώ τι. Ναι. Το κομμάτι εμφανίστηκε και το γνώρισα εγώ όταν η τεχνολογία αυτή ήρθε που πήρε τον πρώτο υπολογιστή, τον είχε πληρώσει και χρυσό, θυμάμαι τότε, ρε παιδί μου, το Corel, ας πούμε, το πρόγραμμα, που διευκόλυνε κάποια πράγματα, κάποια έτοιμα πράγματα, εικονίδια, έτσι, επεξεργασία. Και τον χρόνο στην ουσία, δηλαδή. Και σου γλίτωνε χρόνο. Ήτανε ένα εργαλείο. Άμα δεν ξέρεις ποιο ταιριάζει σε ποιο θέμα, δεν σε έκανε μάγκα το πουθενά. Είναι το ίδιο με τη φωτογραφία. Ναι. Που όλοι πάνε και παίρνουν μια φωτογραφική μηχανή 1000 ευρώ και νομίζουν ότι η φωτογραφική αυτή μηχανή θα τους κάνει φωτογράφους. Όχι, μεγάλη. Δεν είναι έτσι. Ναι, το έχω νοθεύσει λίγο. Έχει αλλάξει επειδή το κάνεις, θα το κάνεις αλλιώς αλλού, ας πούμε. Ναι, είμαι σίγουρος. Σε ποιο, πώς ακριβώς. Τι είδη διαφορετικό, ας πούμε. Όταν ήρθα εδώ, από την αρχή δηλαδή που ανέβηκα πάνω, όπως σου είπα, ήρθα ανοιχτός πολύ και έτοιμος για όλα. Ήρθα να δώσω. Πολύ να δώσω. Δηλαδή, και να πάρω όπως είπα, αλλά ήρθα να δώσω. Ήρθα να πω πολύ μουσικές, να κάνω πράγματα, να σας δείξω καινούργια πράγματα κτλ. Και όπως σου είπα, σιγά σιγά μέρες που περνούσαν σε ένα μαγαζί που είχε και κόσμο κιόλας. Ναι. Το feedback ήταν περίεργο. Ήταν περίεργο για δύο λόγους. Εγώ, σαν φυσιογνωμία, δεν με ξέρανε. Παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο. Ωραία, ναι. Φαντάζομαι ότι αν είναι κάποιος ο οποίος εκεί πέρα είναι ο τάδε. Ναι, αν βλέπανε τη γνωστή φυσιογνωμία ενός DJ ανθρώπου που έχει κινηθεί σε 5 μαγαζιά της Θεσσαλονίκης, μπορεί να παίζαμε την ίδια μουσική και να ήταν πιο γάμο. Ενώ εγώ ήμουν κάποιος που δεν ξέρει, αυτό συνέβαινε και λίγο στην Αθήνα. Αυτό είναι πάλι κομμάτι. Είναι μια άλλη λίγο κουβέντα. Anyway,
Πάντως τον νόθευσα γιατί ξεκινήσαμε με ένα πιο αυστηρό τρόπο που θα κάναμε τα πράγματα. Ναι. Αυστηρό με ποια έννοια? Ότι ρε φίλε, με φέρνει σε μένα να είμαι σε ένα μαγαζί να κάνουμε 1, 2, 3 και το ξέρεις αυτό που κάνω. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να πάμε λίγο πιο δεξιά ή να πάμε λίγο πιο αριστερά. Ναι. Εντάξει, εννοείται. Αλλά βλέπω ότι και ο κόσμος, και βέβαια επειδή και εγώ δουλεύω σε ένα μαγαζί που θέλω να έχει την αντίστοιχη επιτυχία και ο κόσμος, στην τελική ανάλυση να διασκεδάσει. Δεν κάνω το κομμάτι εγώ επειδή θέλω να βάλω τα δικά μου, να τα βάλω Ναι, και καλά. Θα βρω έναν τρόπο βέβαια αυτά που θέλω να τα βάλω να τα βάλω. Αλλά στην πορεία ναι, τον όθευσα αυτό στον τρόπο μουσικής. Απλά εκεί είναι το κομμάτι που έρχεται της εμπειρίας ενός DJ που τον οθεύεις σωστά. Δεν σου κρύβω ότι με κούρασε όμως. Μου ρίξε λίγο ας πούμε το ότι ήμουνα στην αρχή και έχω ένα συγκεκριμένο τεχνικό τρόπο που μιξάρω και παίζω μουσική. Κάνω πολλά πράγματα μαζί. Ναι. Βάζω τη μουσική που μου αρέσει, την περνάω ωραία, κάνω πολύ γρήγορες αλλαγές. Είναι τεχνικά θέματα αυτά που έχει μια σχετική απήχηση, είναι και λίγο εντυπωσιακό και τα χρόνια που το κάνω και το έχω μάθει πλέον και το κάνω έτσι, είναι σχετικά πετυχημένο. Ναι, λειτουργεί τέλος πάντων. Ναι, και μπορώ να περάσω και αυτά που θέλω έτσι όπως θέλω να τα περάσω και έχει την αντίστοιχη εντύπωση και πλέον ξεχωρίζω και σαν ένα στυλ DJ που έχω και παίζω να ακουστεί. Και αυτό είναι σημαντικό στην κάθε δουλειά. Όπως όταν σχεδιάζεις έχεις ένα στυλ, έτσι και όταν παίζεις μουσική έχεις ένα στυλ. Ναι. Έριξα τα standards μου λίγο. Όχι τα standards μου, κατέβασα ταχύτητα λίγο. Εκεί που ήμουν στο σχετικό, αν θεωρήσουμε ότι έχεις το 100%, ξεκίνησα 70, πήγα 80. Και επειδή σου ξαναλέω ότι αν έρθεις ποτέ και με δεις πώς παίζω μουσική, ασχέτως αν θα σας αρέσει η μουσική ή όχι, Ναι. το κομμάτι το πώς το κάνω. Δεν σηκώνω κεφάλι. Είναι για μένα μια εργασία εκείνη τη στιγμή το τι συμβαίνει στον εγκέφαλό μου για να μπορώ να τα αποδώσω αυτό. Πολλές μουσικές μαζί που θέλω να περάσω, συμβαίνουν πολλά πράγματα στο μυαλό μου. Έχω στο νου μου πολλά τεχνικά πράγματα εκεί που συμβαίνουν και έχω και το νου μου και το τι συμβαίνει και γύρω μου. Ναι. Δεν σου βάζω τώρα για τους γύρους που έχουν να σου μιλάνε και τα ποτά που μπορεί να σου φέρνουν και τα σφινάκια. Στο βγάζω στην άκρη αυτό, έτσι. Ναι. Σου βγάζω μόνο το κομμάτι που έχεις να κάνεις σαν δουλειά σου. Δηλαδή φεύγω κουρασμένος. Το έριξα αυτό. Ξεκίνησα, ας πούμε, 80, εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στο 60 και τώρα που μιλάμε μπορεί να είμαι στο 50%. Οπότε, πράγματα. Ναι. Εκεί βέβαια είναι ένα περίεργο κομμάτι άλλο που το έχω ξανασυζητήσει αυτό. Ανοίγει ένα καινούριο μαγαζί. Είσαι στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Για να μην πάμε μακριά σε άλλη πόλη, στην Αθήνα. Αχ, έχουμε κουραστεί με το τάδε μαγαζί, τα ίδια και τα ίδια. Οι DJs είναι ίδιοι και οι ίδιοι, και να πάμε να πούμε τα ίδια πράγματα. Τέλεια. Ανοίγει το καινούριο μαγαζί, παίζει την καινούρια σε εισαγωγικά μουσική. Όχι την ίδια τέλος πάντων. Ναι. Έρχεσαι στο μαγαζί αυτό. Γιατί δεν παίζει σαν το τάδε μαγαζί? Γιατί δεν βάζετε τα κομμάτια που παίζει ο τάδε DJ εκεί? Άλλο γι' αυτό.